ήμουν πολύ τυχερή. Ο Θωμάς ήταν ένας φανταστικός άνθρωπος. Από τους λίγους. Πραγματικά τα 60 χρόνια που μέναμε μαζί ήταν πολύ ωραία χρόνια. Πάρα πολύ ωραία χρόνια. Και τα στενοχώρειες καθένα έχει, είναι από το πενάς. Ναι. Αλλά ήταν καλός σύζυγος, ναι, καλός μπαμπάς. Ναι. Ωραία, ευχαριστώ. Κύριε Βογιατζή, καλημέρα σας. Ήρθατε εδώ να μας μιλήσετε για το Alexander Fashion και για την εμπειρία σας εκεί. Με μεγάλη χαρά. Ναι, μου φαίνεται λίγο δύσκολο να βρεθεί να μου πείτε κάτι που δεν έχει υποθεί, αλλά θα ήθελα να με εκπλήξετε. Κοιτάξτε, πολλά δεν έχουν υποθεί. Τότε ήταν και η χρονική περίοδος που μας άφησε χρόνια ένας από τους ιδιοκτήτες, ο κύριος Σύρφης ο Θωμάς. Λοιπόν, ήταν όλοι συγκινημένοι γιατί ήταν ένας κύριος με κάπα κεφαλαίο. Ήταν ένας γίγαντας 2 μέτρα με ψυχή μωρού, αγαπούσε τον κόσμο. Ήταν ένας Άγιος άνθρωπος. Αυτό τους επηρέασε όλους και σας είπαν πράγματα τα οποία αφορούσαν κατά 80% την προσωπικότητα του ενός των ιδιοκτητών, αλλά αφήσανε κάτι πράγματα σχετικά με την Alexander Fashion, πώς δημιουργήθηκε, τι έκανε, ποιες ήταν οι επιτυχίες, οι αποτυχίες, γιατί συνήθως είχαμε και αποτυχίες. Ποιοι μεσολαβήσανε το εργοστάσιο αυτό να φτάσει από 600 κομμάτια που έκανε την ημέρα να φτάσει στα 4.200, να είναι τα καλύτερα, εάν όχι το καλύτερο στα Βαλκάνια, και έκανε προϊόντα τα οποία ήταν, μπορώ να πω, τα καλύτερα στην αγορά. Τώρα το εργοστάσιο αυτό το φτιάξανε 3 άνθρωποι, η αδελφή Σύφη, ο Θωμάς, ο Γιώργος και ο Βαγγέλης, οι οποίοι αγαπούσαν το μέρος, την πατρίδα τους, είχαν σκοπό να κάνουν μια επένδυση στην Ελλάδα, αλλά προτιμήσανε την πατρίδα τους. Εν τω μεταξύ βρήκαν ένα συνεργάτη, τον κύριο Σπορίδη, τον Γιάννη, και μου έκανε εντύπωση γιατί κανένας δεν ανέφερε αυτό το όνομα. Πρώτη φορά το ακούω. Σπορίδης είπατε. Σπορίδης Γιάννης, ο οποίος ήταν ο τεχνικός, ήταν αυτός που ήξερε το είδος και ήταν και αυτός συνεταίρος μέσα στην επιχείρηση. Δεν ξέρω με πόσα ποσοστά. Αυτός ήταν ένας άνθρωπος ο οποίος του άρεσε η νυχτερινή ζωή, του άρεσανε, δηλαδή ήταν ένας bon vivant. Τον γνώρισα γιατί την εποχή εκείνη, όταν ήρθα από την Αυστραλία το 1974, τότε με τα γεγονότα της Κύπρου, τον γνώρισα στο ξενοδοχείο Κώσος, στο οποίο πήγα και δούλεψα για ένα διάστημα για να δω τι θα κάνω στη υλικό, πού θα σταδιοδρομήσω, τι δουλειά θα κάνω κλπ. Εκεί που μιλάγαμε, ξέρω εγώ, τι μου λέει, ξέρεις κάτι, έχω αυτό και αυτό και πάνω, έλα να τα συζητήσουμε. Το μεταξύ εμένα, η ειδικότητά μου είναι μηχανικός σε κλωστή φαντουργείο και κατ' επέκταση σχέδιο και κοπή, με τα οποία δεν είχα ασχοληθεί. Είχα ασχοληθεί με τον πρώτο, με το θέμα του μηχανικού. Μόλις του είπα του ανθρώπου αυτό και αυτό, μου λέει, έλα μου κάνεις. Πήγα πάνω, βρήκα καλούς δασκάλους, καλούς τεχνίτες, οι οποίοι μου μάθανε περισσότερα μυστικά της δουλειάς, τα οποία εξέλιξα κι εγώ, γιατί ήταν η αγάπη μου το ύφασμα. Αποτέλεσμα, εξελίχθηκα και με έβαλε όχι μόνο ο κύριος Γιάννης, όλοι και οι 4 συμφωνήσανε και με βάλανε υπεύθυνο του κουφτηρίου. Από εκεί και πέρα, ας πούμε, άρχισε η σταδιοδρομία μου, η πραγματική σταδιοδρομία στην Alexander Fashion, η οποία άρχισε δειλά-δειλά με πουκαμισάκια, φορμούλες για τα κορίτσια, φουστίτσες, τέτοια πράγματα, δηλαδή ελαφρά πραγματάκια εύκολα στο ράψιμο.
Μετά σιγά εξελίχθηκε, τα κορίτσια εκπαιδευτήκανε στις μηχανές, οι υπεύθυνοι, εμείς τους λέγαμε όρθιους, οι όρθιοι αυτοί που επιβλέπανε τις γραμμές. Ήταν η Κυριάννα, η Μαρία η Σαβαρή, ήταν άλλες δύο κοπέλες. Εγώ είχα τον κύριο Νίκο στο κοφτήριο, ο οποίος με καθοδηγούσε. Ποιος ήταν ο κύριος Νίκος? Ο κύριος Νίκος ήταν θείος ενός των ιδιοκτητών. Επώνυμο του Ιωάννη του Σπορίδη. Λοιπόν, με έμαθε πράγματα τα οποία δεν ήξερα. Αποτέλεσμα το εργοστάσιο άρχισε να ρολάρει και συνέχεια η παραγωγή ζήταγε μέχρι που επεκτείναμε τη δυνατότητα του κοφτηριού και από 600 πήγαμε 800, από 800 πήγαμε 1000, μετά πήραμε το Levi's. Κάναμε φασόν την εταιρεία Levi's, κάναμε το Ragel, κάναμε το Betty Barclay, κάναμε το Hustler. Κάναμε μεγάλες εταιρείες και επειδή το προϊόν που παρήγαμε ήταν εξαιρετικής ποιότητας, δεν μέναμε ποτέ από δουλειά. Ο Καλούρης ήταν ένα από τα βασικότερα στελέχη. Είχε, με το που τελείωσε το στρατιωτικό του, άρχισε να εργάζεται κοντά μας και έμεινε όλα αυτά τα χρόνια. Είναι ένας από τους ανθρώπους τους οποίους έχει ζήσει, ξέρει το εργοστάσιο και θέλω σε παρακαλώ πάρα πολύ να τον βρεις. Θα τον βρω. Να μιλήσετε μαζί του. Είναι το τηλέφωνο του. Σήμερα το πρωί του μιλούσα. Ωραία. Οπότε πάρ' τον ένα τηλέφωνο και είμαι σίγουρος ότι θα χαρεί πάρα πολύ να σε δει και να μιλήσετε. Έχει πλήρη γνώση όλη της διαδικασίας του εργοστασίου, από που ξεκίνησε μέχρι τέλος. Τέλεια. Κάτι άλλο θα θέλατε να συμπληρώσετε για τη δική σας τη συμμετοχή, για το Θωμά? Το αδερφάκι μου, Σοφία μου. Το χάσα τόσο βαθιά με γιατί ήμασταν μία ψυχή, ένα σώμα με το Θωμά. Εγώ τι να συμπληρώσω. Πείτε μου. Εσείς θα ήθελα να μου πείτε τι θέση είχατε στο Alexander Fashion και την άποψή σας για το τι ήταν το Alexander Fashion για την τοπική κοινωνία, για την Go εκείνα τα χρόνια, για τους αδερφούς Σύφη, την εμπειρία σας, ό,τι θυμάστε. Κοιτάξτε να δείτε. Εγώ προσλήφθηκα στην Alexander Fashion σαν λογιστής την 1η Νοεμβρίου του 1973. Ακόμα η επιχείρηση δεν είχε ολοκληρωθεί σαν οικοδομή και δεν είχαν παραγγελθεί τα μηχανήματα τα οποία ξεκίνησαν να δουλεύουν τον Μάρτιο του 1974. Ανελήφθηκα μέσα στην επιχείρηση και έφτασα μέχρι το επίπεδο του οικονομικού διευθυντή με παράλληλη ενασχόληση και με την πώληση των προϊόντων από όψη κοστολόγησης. Οι αδελφοί Σύφη έφεραν στην Ελλάδα 10 εκατομμύρια δραχμές σε δολάρια και τα επένδυσαν σε αυτή την επιχείρηση, η οποία γέμισε σπίτια, πάτρεψε κόσμο και μεγάλωσε την κοινωνία της ΚΟ. Είχαμε τέτοια δύναμη που φτάσαμε στο σημείο να απασχολούμε απογευματινό ωράριο οδοντίατρο για το προσωπικό της επιχείρησης. Είχαμε πάντα όλα αυτά τα χρόνια 5 λεωφορεία του ΧΤΕΡ, τα οποία κάνανε όλο το δρομολόγιο από και προς τα χωριά και φτάσαμε να απασχολούμε 450 άτομα. Η επιχείρηση ήταν καθαρά εξαγωγική. Τότε
οι επιχειρήσεις αυτές είχαν επιδοτήσεις από το κράτος, τα οποία ήταν αντισταθμιστικά ωφέλη με τις χώρες προορισμού των προϊόντων. Ήρθε κάποια στιγμή η εποχή που για να πάρουν το πρώτο και το δεύτερο πακέτο Ντελόρ για τη γεωργία ανακοινώθηκε από την έκθεση Θεσσαλονίκης η κατάργηση της απόφασης της Τράπεζας της Ελλάδος για επιχορήγηση αυτών των επιχειρήσεων. Φυσικά μαζί με την Alexander Fashion έκλεισαν και εκατοντάδες, για να μην πω χιλιάδες, επιχειρήσεις, βιοτεχνίες, οικοτεχνίες θα έλεγα, σε όλη την Ελλάδα, οι οποίες γυναίκες δούλευαν τον ελεύθερο τους χρόνο, έφτιαχναν κάποια κομμάτια και έπαιρναν ένα εισόδημα συμπληρώνοντας το οικογενειακό τους εισόδημα. Από εκεί ξεκινάνε και όλα τα προβλήματα. Δεν θέλω να επισέλθω σε θέματα τα οποία έχουν να κάνουν και με την πολιτική της εποχής εκείνης, γιατί δεν με ενδιαφέρει. Όμως ο κακός εννοούμενος συνδικαλισμός έκλεισε αυτή την επιχείρηση, διότι στην προσπάθειά μας να πληρώσουμε όποτε δεν είχαμε την δυνατότητα, οι εργαζόμενοι παρακινούμενοι από τους συνδικαλιστές βγαίναν έξω με αποτέλεσμα αφενός με να μην παράγουν και αφετέρου να υποχρεώνεται η επιχείρηση στην καταβολή του 50% του ημερομισθίου σύμφωνα με τον νόμο. Αυτό λοιπόν έφερε κάποια στιγμή την επιχείρηση σε θέση να ασχολείται με παραγωγή στρατιωτικών στολών, με 1002 πράγματα, να μην υπάρχουν καθόλου παραγγελίες, να μπουν μέσα οι επιχειρήσεις, η ελληνική φαντουργία που πουλούσε τα υφάσματα και όλες οι άλλες επιχειρήσεις που είχαν, μέχρι του σημείου που μεταβιβάστηκε αυτή η επιχείρηση στην ελληνική φαντουργία και από εκεί και πέρα όταν έφυγε και αυτή πουλήθηκε στον Δήμο. Αυτά εν ολίγης είναι η επιχείρηση. Υπάρχουν πάρα πολλά θέματα τα οποία όμως είναι μνημόσυνα πλέον τώρα. Νομίζω ότι ο κόσμος που με βλέπει τώρα μετά από τόσα χρόνια μου λέει κρίμα που έκλεισε αυτή η επιχείρηση. Μάλιστα. Η άποψή σας για τα αδέρφια Σύφη? Ήταν καλοί άνθρωποι που δεν συμβαδίζει με τους καλούς επιχειρηματίες. Τέλειο. Αν ήταν λιγότερο καλοί άνθρωποι δηλαδή μπορεί να ήταν... εντελώς διαφορετικά τα πράγματα. Διότι εμείς από την άποψη του επιχειρηματικού και του οικονομικού περιβάλλοντος λέγαμε κλείστε την επιχείρηση, δεν έχουμε, δώστε υποχρεωτική άδεια ένα μήνα, δεν έχουμε δουλειά. Αποκλείεται. Θα πούνε του Σύφη επιχείρηση έκλεισε. Ωραία. Δεν δίνει μεροκάματο στο προσωπικό. Λοιπόν, πόσο καιρό δούλεψες για το εργοστάσιο? 14 χρόνια. Από το 74 ναι, είπες? αρχές το 74 και έφυγα το 87. Για ποιο λόγο έφυγες? Ναι, ήταν και λάθος μας πάλι κι εμείς, γιατί μια ομάδα δουλεύαμε χειμώνα καλοκαίρι. Να το πούμε αυτό, και ίσως αυτό μας έσωσε και με ένσημα, δεν χάσαμε ένσημα τίποτα, ούτε ένα ένσημα δεν χάσαμε, και αυτό μας βοήθησε και βγάλαμε και μία σύνταξη σωστή, γιατί δουλέψαμε χειμώνα καλοκαίρι στο εργοστάσιο. Μετά μία ομάδα, φίλες όλη παρέα, άνοιξε μία βιοτεχνία. Και λέμε δεν πάμε να δουλεύουμε μόνο καλοκαίρι, να ξεκουραστούμε λίγο. Κατάλαβα. Και φύγαμε, πήγαμε στη βιοτεχνία. Για πιο εύκολα, για πιο ξεκούραστα. Ναι, για πιο ξεκούραστα. Λογικό ακούγεται. Και όταν έκλεινε η βιοτεχνία, ερχόταν ο κύριος Θωμάς, Θεός χωρέσει τον, και μου έλεγε Σεβαστή μου, μπορείς να έρθεις να δουλέψεις 2-3 μήνες στην πλακογραφή, σε παρακαλώ πολύ? Ναι κύριε Θωμά μου, θα έρθω. Και πήγα 2 χειμώνες, 3 χειμώνες και δούλεψα πάλι. Άρα δεν σας κράτησε, δεν σας κράτησε η κακία που φύγατε δηλαδή? Όχι, μας αγαπούσε πάρα πολύ. Όποτε μας έβλεπε, μια παρέα κοριτσιών, παρέα φίλες, τα κορίτσια μου, έτσι μας έλεγε, τα κορίτσια μου, τα κορίτσια μου. Ωραία. Και ως πρόεδρος του Σωματείου πόσα χρόνια ήσασταν? 2, μετά 2 χρόνια. για τον ΑΒ λόγο, για τους γονείς μου, για 2 χρόνια, αλλά ήταν πολύ καλά, κάναμε ταξίδια. Πες μου λίγο για τα ταξίδια. Μονοήμερες εκδρομές πηγαίναμε, περάσαμε πάρα πολύ. Ναι, αλλά για πες μου έτσι μερικά μέρη που πηγαίνατε, Πήγαμε γιατί δεν... Νέρο, πήγαμε Πάτμο. Πήγαμε Τουρκία, όχι όμως στο εργοστάσιο, ναι, μια μεγάλη παρέα εργοστασίου. Πήγαμε, σου έχω και υλικό εκεί να το δείτε. Τι άλλο, κάναμε χοροσπερίδες.
Ωραία. Που ήταν προσκεκλημένοι όλοι οι εργαζόμενοι. Βέβαια. Ωραία. Τι άλλο γινόταν έτσι για το σύνολο των εργαζομένων, έτσι Όπου θυμάσαι? υπήρχε πρόβλημα, το αντιμετωπίζαμε. Ας πούμε, ήρθε μια κοπέλα, δεν μπορούσε σε αυτή τη δουλειά. Με φώνασε μέσα ο κύριος Θωμάς, ο κύριος Λιβαδάρος. Μπορεί αυτή η κοπέλα, παιδί μου, δεν απέλησαν εύκολα άτομο. Δεν έδιωχναν άτομο. Λέει αυτή η κοπέλα, προσπαθούσαν να την βγάλουν από τη μηχανή, να την βάλουν σε άλλο πόστο, Υπήρχαν πολλά πόστα που μπορούσαν να δοκιμάσουν. Και λέει, δεν θέλω να τη διώξετε. Η κοπέλα ξέρω είναι φτωχιά, δεν θέλω να φύγει. Λέει αυτή η κοπέλα μπορεί να μην κάνει για τον, μπορεί να κάνει για τραγουδίστρια, μπορεί εκεί, μπορεί. Δηλαδή προσπαθούσε με 1000 να την κρατήσουμε. Προσπαθούσα κι εγώ. Υπήρχε ένα πρόβλημα σε μια κοπέλα, έπρεπε να φύγει. Σεβαστή, σε παρακαλώ, φεύγοντας, χτύπησε την κάρτα της να μην χάσει το μεροκάματο. Δηλαδή, βοηθούσαν. Ο κύριος Θωμάς, δεν μπορώ να σας πω έτσι με λεπτομέρεια τι κόσμο έχει βοηθήσει, να το ξέρω εγώ. Κάτι έχω καταλάβει από τόσες συνεντεύξεις. Να το ξέρω εγώ, εκείνος και το άτομο που βοηθήσαμε. Και με συνεργαστήκαμε και άψογα με τα λογιστήρια μέσα, με τους ανθρώπους. Γνωρίζανε, όταν ήμουν πρόεδρος, γνωρίζανε κάποια άτομα που έπρεπε να βοηθηθούν. Με φώναζαν μέσα, Σεβαστή, θέλεις να κάνεις μια ανακοίνωση, να βοηθήσουμε το τάδε? Βεβαίως, όλα τα παιδιά ήταν πρόθυμα. Συνεργαστήκαμε άψογα, δεν μπορώ να πω. Αυτά τα χρόνια που δουλέψαμε εκεί ήταν καλά, ανθρώπινα. Εκεί, όταν έπισα πλέον δουλειά, εξελίχθηκε, οι γνώσεις μου προτείνανε και με προωθήσανε να αναλάβω εγώ ως υπεύθυνος σχεδίου και κοπής το κοφτίνιο. Εκεί εργάστηκα από τον Σεπτέμβριο του 1974, μετά τα γεγονότα της Κύπρου, μέχρι και το 1986. 12 χρόνια. Και εγκατέλειψα το εργοστάσιο όχι επειδή το ήθελα εγώ, αλλά επειδή είχα πάθει ένα τύχημα και χτύπησα τον αυγένα μου. Έπαθα το αυγενικό, τότε μόνο τεπών μας δίνανε, δεν υπήρχε τρόπος. Και έκανα κάτι δικό μου και έκτοτε αποστασιοποιήθηκα και δεν ξανασχολήθηκα με το ύφασμα και τα ράψη και τέτοια. Αλλά πολλοί με καλέσανε να πάω να τους βοηθήσω, με κάλεσε και ο Κατράντος Σπορ στην Αθήνα. Αλλά δεν έφευγα από την ΚΟ. Μ' άρεσε η ΚΟ, έκανα κάτι δικό μου, έμεινα εδώ, αλλά το μυαλό μου και η καρδιά μου πάντα ήταν στην Αλεξάνδερ Φάσιο. Γιατί αυτοί οι άνθρωποι αγαπήσανε το που κάνανε το εργοστάσιο, αγαπήσανε την πατρίδα μας, προσφέρανε δουλειά. Ήρθε στιγμή που είχαμε 420-440 κορίτσια. Εγώ ήμουν υπεύθυνος του ισογείου του κάτω ρόφου, αποθήκη, σχέδιο, κοπή μέχρι και σιδεροτήριο και εξαγωγές και τέτοια, συνεργασία με το τελωνείο και με τον υπεύθυνο στο εργοστάσιο που συνεργαζόταν με το τελωνείο, γιατί όλα αυτά ήταν υποκείμενα. Μας στέλνανε το ύφασμα και μας λέγανε ότι αυτό το ύφασμα είναι για τόσα παντελόνια. Εμείς ήμασταν υποχρεωμένοι να δώσουμε τα παντελόνια που ζητούσαν την ποσότητα και σε κάθε μοντέλο και μέγεθος και το βάρος του υφάσματος που παίρναμε και των διάφορων εξαρτημάτων, κουμπιά, φερμουά και τέτοια, το βάρος να συμφωνούσε αυτό που δίναμε ως έτοιμο με τη φύρα βέβαια που υπήρχε. Δεν τους ένοιαζε πόσα κομμάτια θα ήταν μέσα στο κυβότιο, τους ένοιαζε το βάρος. Και ήταν υποκείμενα. Από τη στιγμή που ερχόντουσαν στο εργοστάσιο, δεν μπορούσαν να βγουν έξω από το εργοστάσιο. Ήταν υπό τον έλεγχο του τελωνίου, γιατί τότε δεν ήμασταν στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Τώρα, ο κύριος Θωμάς ήταν υπεύθυνος παραγωγής. Επέβλεπε και το προσωπικό,
σε συνεχή επαφή με το προσωπικό και με τους υπεύθυνους, με τους όρθιους που λέγαμε εμείς, ήταν ο κύριος Γιώργος, ο οποίος ήταν στα οικονομικά. Είχε δύο λογιστές, τον Μιχάλη τον Κογιατζή και τον Αντώνη Τον Καλούδη. τον Καλούδη, οι οποίοι ήταν τσακάλια, ήταν οι καλύτεροι λογιστές της ΚΟ. Βγάλαν από αδιέξοδο το εργοστάσιο ούκο λίγες φορές. Ήταν και τόσο καλά παιδιά που όταν έφτασε το εργοστάσιο σε μία περίοδο που να μην μπορεί να κάνει πληρωμές συγκεκριμένη ημέρα, βγάσαν από την τσέπη τους τα παιδιά αυτά, βοηθάγανε. Τώρα ανατρίασα γιατί είναι φίλοι και δεν πρέπει, τέλος πάντων. Βοηθάγανε με οποιοδήποτε τρόπο μπορούσαν να φανεί εντάξει και συνεπής η εταιρεία προς το προσωπικό. Γι' αυτό όσοι περάσαν από εκεί θυμούνται με αγάπη τους αδελφούς Σύφη, τον κύριο Γιάννη, ο οποίος βέβαια πούλησε, ο Σπορίδης πούλησε το μεριδιό του σε κάποιο Κώστα Καματερό. Αυτός ήταν, είχε καράβια, ήταν πλειοκτήτης, αλλά όταν έκλεισε τον έχασα και τον Κώστα. Ο κύριος Γιώργος ήταν στα οικονομικά. Ο Βαγγέλης δεν φαινότανε, ο μικρός αδερφός δεν φαινότανε στο εργοστάσιο μέσα. Αυτός ήταν σε επαφή με τους πελάτες. Αυτός ήταν δημόσιες σχέσεις. Δεν το βλέπαμε στικό, μια φορά το μήνα, μια φορά τους 2 μήνες. Και γενικά το εργοστάσιο κύλαγε μέχρι, ας πούμε, που άνοιξε τα ξενοδοχεία. Άρχισε σιγά σιγά να πέφτει η παραγωγή, και το μεταξύ υποχρεώσεις τρέχανε, έπρεπε να ανέβει πάλι στο επίπεδο που μπορούσε για να αποδώσει το εργοστάσιο, μέχρι που φέρανε παιδιά από την Ασία κάτω. Τις Φιλιππίνες. Από Φιλιππίνες, ναι. Λοιπόν, Μύρνα, θέλω να μου πεις ότι θυμάσαι από τότε που ήρθε ο Θωμάς ο Σύφης, εκείνος ήρθε στις Φιλιππίνες, δεν ήρθε? Ναι. Εκείνος ήρθε. Από Φιλιππίνες, ναι. Ωραία. Κατευθείαν στο εργοστάσιο. Ήρθε και σας πήρε από τις Φιλιππίνες και σας έφερε στο εργοστάσιο. Ναι. Πόσο χρονών ήσουν τότε? Τόσα είναι μικρό ακόμα. Πόσο? Να σου πούμε 20. Ναι, και τώρα μεγάλος. Ωραία. Πόσοι ήρθατε τότε? Πόσοι Φιλιππινέζοι ήρθατε? 150. 150. Ναι. Εντάξει. Από τότε που ήρθα στο εργοστάσιο εδώ στην Ελλάδα, ο κύριος Θωμάς Σύφης με πήραν όλοι οι Φιλιππινέζες από Φιλιππίνες για να έρθει να δουλεύσει στο εργοστάσιο. Εκείνη πάρα πολύ καλό άνθρωπος. Δεν μπορώ να ξεχάσω. Πολύ βοηθάει σε όλες τις Φιλιππινέζες. Ό,τι χρειάζεται το δίνει. Πάρα πολύ καλός. Και η δουλειά μου εκεί όταν ήρθα με έβαλε στο έλεγχο. Ναι. Έλεγχο. Στον έλεγχο, ναι. Ναι. Όταν ήσουν στις Φιλιππίνες έκανες αυτό το ίδιο πράγμα, δούλευες στο εργοστάσιο εκεί? Ναι, εγώ δουλεύει στο εργοστάσιο εκεί και το ίδιο δουλειά, έλεγχο. Ωραία, και όταν ήρθες εδώ, ήρθες μόνη ή ήρθες με οικογένεια? Με οικογένεια. Άρα με ποιους ήρθες ακόμα τότε? Είχα θεία. Θεία. 2 θεία. Ναι. Και η οικογένεια της. Ναι. Και έχω άδελφοι και άδελφος. Όλοι μας δουλεύουμε. Ήταν πολύ καλά. Και πόσοι από τους 100 Φιλιππινέζους συνεχίσατε να μένετε στην ΚΟ και μετά που έκλεισε το εργοστάσιο? Όταν έκλεισε το εργοστάσιο, άλλες Φιλιππινέζους πάει Φιλιππίνες, γυρίσει πίσω και αλλά εγώ έμεινα από το άλλες πάει Γαλλία, πάει Αμερική, έτσι. Πώς ήταν εκείνα τα πρώτα χρόνια, πώς ήταν που δεν μιλούσες ελληνικά? Πόσο? Πώς ήταν εύκολα?
Πώς ήταν οι άνθρωποι, σε δέχτηκαν, ήταν καλοί? Ναι, ήταν πολύ εύκολα. Δεν έχει πρόβλημα για όσο κάνεις. Πόσα χρόνια δούλεψες εκεί στο εργοστάσιο? Το εργοστάσιο ήταν 1990, 5 χρόνια. 5 χρόνια μόνο δούλεψες? Άρα μόνο 5 χρόνια είχαν έρθει οι Φιλιππινέζοι πριν κλείσει το εργοστάσιο? Ναι, μάλιστα. 5 χρόνια. Θυμάσαι τίποτα άλλο που θέλεις να μου πεις για τη δουλειά εκεί? Για τη δουλειά, ήταν εύκολα, ήταν δύσκολα? Η δουλειά στο εργοστάσιο, εύκολα? Πολύ εύκολα, γιατί ήταν κάτι, να πούμε, αν φτιάχνεις παντελόνι, κάποιος τα πιάχνει για τσέπες, κάποιος τα πιάχνει για περμοάρ και κάποιος είναι by operation. Ναι, κατάλαβα. Λοιπόν, άλλο τίποτα θέλεις να μου πεις, είτε για το Θωμά το ΣΥΦ, είτε για το εργοστάσιο, για τη ζωή στην ΚΟ, για οτιδήποτε? Για να πω, ήθελα να πω ότι όταν ήρθα εδώ στην Ελλάδα, πάρα πολύ ωραία και ευχαριστημένοι να δουλεύουμε στο εργοστάσιο. Πάρα πολύ ευχαριστημένοι. Αλλά κρίμα που έκλεισε και δεν είναι καλά για μένα. Μ' αρέσει να δουλεύω στο εργοστάσιο. Ωραία. Πάρα πολύ. Σε ευχαριστώ πολύ, Μύρνα. Να πω, δηλαδή στην ΚΟ η σταδιοδρομία την οποία είχαμε είναι γνωστή στους πάντες. Δεν έχω ακούσει κακή κουβέντα από κανέναν. Θέλω να σας πω ότι ψάχνω στο βήμα της ΚΟ σε όλα τα παλιά φύλλα. Βρήκα μια δική σας συνέντευξη του 1976, την οποία και θα τη χρησιμοποιήσω, την αποδελτίωσα. Και έχω μάθει απίστευτα πράγματα. Και έχω καταλάβει και κάποια πράγματα, ότι δεχόσασταν αρκετή έτσι πίεση και πόλεμο, μπορώ να πω μέσα σε εισαγωγικά. Και όλα αυτά τα κατάλαβα μέσα από τα άρθρα των εφημερίδων. Σοφία μου, ότι παντού υπάρχουν τα πάντα. Και ο καθένας πρέπει να μάθει να δέχεται και τις καλές και τις κακές μέρες. Καθένας κάνει ό,τι υποδεικνύει η συνείδησή του, κάνει ό,τι μπορεί για να προσφέρει ό,τι μπορεί. Εσείς μετά, όταν έκλεισε εδώ το εργοστάσιο, τι κάνατε, πήγατε στη Βουλγαρία? Εγώ όχι. Στη Βουλγαρία πήγε ο Βαγγέλης. Γιατί ορισμένες από τις μηχανές που είχαν περισσέψει, διότι τα τελευταία 2-3 χρόνια το εργοστάσιο το είχε πάρει η ελληνική φαντουργία. Ναι. Η ελληνική φαντουργία ήταν μια μεγάλη εταιρεία που κατασκεύαζε αυτό το ύφασμα, το τζιν. Ξέρεις, αυτό που φτιάχνουν τα μαντελόνια. Και ό,τι μηχανές απέμειναν που δεν πουλήθηκαν αυτό και τα λοιπά, τις πήραμε και με την πρωτοβουλία του Βαγγέλη και εν συνεχεία του Θωμά πήγαμε στη Σόφια, στη Βουλγαρία, και δουλέψαμε για άλλα 3-4 χρόνια, αν θυμάμαι καλά. Εσείς από πότε έχετε φύγει από την ΚΟ, δηλαδή από πότε ζείτε στην Αθήνα? Εγώ στην Αθήνα περίπου το 2000. Από το 2000 και μετά, όταν πήρα την σύνταξή μου, επειδή και η κόρη μου και η γυναίκα μου, η θερά μου, αυτό και τα λοιπά, ζούσαν εδώ στην Αθήνα. Μετά το 2000 ανέβηκα και εγώ εδώ. Μάλιστα. Και ήμουνα πια, εγκαταστάθηκα και έμεινα εδώ. Και θα σας κάνω και μια τελευταία ερώτηση που δεν την έχω κάνει σε κανέναν άλλον από όσους συνομίλησα. Τι ευχή θα είχατε για αυτό το κτίριο, το εγκαταλελειμμένο της Alexander Fashion, αν σας έλεγα πώς θα θέλατε να το δείτε, τι θα θέλατε να γίνει αυτό το κτίριο? Κοίταξε, καταρχήν αυτό το κτίριο, αν θυμάμαι καλά, το πήρε ο Δήμος. Ο Δήμος το έχει πάρει, ναι.
Ναι, ο Δήμος. Και για μια περίοδο σκέφτονταν να φύγουν από το λιμάνι που ήταν κάπως σειρμωγμένοι και να ανέβουν απάνω στην Alexander Fashion, σε αυτό το κτίριο, όλες οι υπηρεσίες. Ναι, δεν έγινε αυτό. Αυτό δεν έγινε. Τώρα, Σοφία μου, τι να πω, ας πούμε, τι να πω. Είναι ένα κτίριο που καταρχήν είναι τόσο μεγάλο, τι να γίνει μουσείο. Δεν ξέρω, δεν έχετε σκεφτεί τι θα θέλατε να το δείτε? Όχι. Τι να το δω, Σοφία, τι να το δω. Θα το δείτε, θα γίνετε καλά και θα έρθετε να το δείτε. Λοιπόν. Η ηλικία μου πια, Σοφία μου, είναι τέτοια που είναι πάρα πολύ δύσκολη η μετακίνησή μου. Ναι. Αισίως έχω φτάσει τα 88. Να τα εκατοστήσετε τουλάχιστον. Και η επιθυμία μου είναι μια κάποια στιγμή να μπορέσω να κατέβω στην ΚΟ, να γυρίσω και να δω όλα αυτά τα μέρη στα οποία έζησα, μεγάλωσα. Θέλω πάρα πολύ να κατέβω. Σας το εύχομαι από την καρδιά μου και εύχομαι να πιούμε και ένα καφέ όταν θα κατέβετε. Σοφία μου, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Λοιπόν, ελπίζω πως θα το δείτε το πρώτο μέρος και έμαθα ότι θα σας τα μαζέψουμε όλα για να τα δείτε όλα μαζί. Ναι, θα χαρώ πάρα πολύ, Όποια κοπέλα παντρευότανε, αν ήταν εδώ, θα πήγαινα στο γάμο και με το φάκελο με 12.000 μέσα. Άρα έδινε γαμήλιο πριμ. Ναι, ακριβώς. Ήτανε σε όλα τους υπέροχοι άνθρωποι. Αυτό έχω να πω. Υπήρχαν και παράπονα, παιδιά. Είμαστε άνθρωποι. Δεν είμαστε ευχαριστημένοι ποτέ. Υπήρχαν και τα παράπονα. Υπήρχαν οι δυσκολίες. Δεν ήταν όλα ρόδινα. Δουλεύαμε. Αλλά σε γενικές γραμμές εργοδότες σαν αυτούς σήμερα δεν υπάρχουν. Για πες μου και για το διευθυντή, για το Λιβαδάρο. Ο διευθυντής μας ήταν ένας υπέροχος άνθρωπος. Βοηθούσε. Όταν ήρθε η παραγωγή πήρε άνοδο. Για πολλοί κόσμος το ξέρει και δεν τον έχει αναφέρει κανείς. Μέχρι που έφυγε νομίζω ότι πρόσφερε στο εργοστάσιο. Πρόσφερε πολλά ο κύριος Λιβαδάρος. Λοιπόν, φέρανε τα παιδιά αυτά από τις Φιλιππίνες σε συνεργασία με την Πρεσβεία των Φιλιππίνων και το Υπουργείο Εξωτερικών, επειδή υπήρχε θέμα εργατικού δυναμικού πλέον στην ΚΟ, επειδή άνοιγαν τα ξενοδοχεία, τα κορίτσια φεύγανε, προτιμούσαν να πάνε να δουλέψουν 6-8 μήνες και να πάρουν 4 μήνες ανεργία, παρά να είναι 12 μήνες στο ξενοδοχείο, στο εργοστάσιο, να φεύγουν από την Καρδάμενα, από την Κέφαλο 6-6,5 ώρα για να φινάνε 8 η ώρα. Ήταν κάπως δύσκολο. Την εποχή εκείνη έκλεινε ένα εργοστάσιο στις Φιλιππίνες, το οποίο μεταφερόταν κάπου αλλού και το προσωπικό πήγε η διεύθυνση του εργοστασίου, τον άδελφο Σύφη. Και όπως ήταν το προσωπικό όλο, εξειδικευμένο πάνω στο είδος που είχαμε κι εμείς, ήρθε στην ΚΟ και με το που καθίσανε στη μηχανή αμέσως φτάσανε και ξεπεράσανε την παραγωγή την οποία ζητούσε η διεύθυνση. Και τα παιδιά αυτά από τις Φιλιππίνες ήταν ότι καλύτερο είχε έρθει στην ΚΟ. Κανένα παιδί δεν κατέληξε στο πεζοδρόμιο να είναι κλέφτης, να είναι κάτι. Όλοι εξαιρετικοί χαρακτήρες, να μιλάνε, μάθαν τα ελληνικά. Μιλούσαν με τον πληθυντικό, σεβόντουσαν τον κόσμο, σεβόντουσαν το μέρος που τους φιλοξενούσε. Και ακόμη υπάρχουν στην ΚΟ, παιδιά από τις Φιλιππίνες. Τώρα θέλω να προσθέσω κάτι. Επειδή τότε που μας άφησε χρόνια ο κύριος Θωμάση, εγώ απουσίαζα από την ΚΟ. Όταν ήρθα και το έμαθα διαδικτυακά, στεναχωρήθηκα πάρα πολύ γιατί είχα ιδιαίτερες σχέσεις μαζί του.
Όταν ήρθα δεν είχα το θάρρος και τη δύναμη να έρθω σε επαφή με την οικογένεια για να συλληπιθώ. Προτίμησα να σιωπήσω, αλλά ακόμα το φέρω βαρέως γιατί ήταν λάθος. Μέσα από εδώ έπρεπε να τους δω τους ανθρώπους. Γιατί όποτε με έβλεπε στον δρόμο ο κύριος Θωμάς, εμείς μεταξύ μας δεν λέγαμε κύριος και κύριος. Μια φορά τον είπα και μου λέει και κεριά και λιβάνια. Μου λέει εγώ είμαι ο Θωμάς, εσύ ο Στράτος, εντάξει. Μιλούσαμε στον ελληνικό, μιλούσαμε, ήμασταν σαφήροι. Μου λέει ρε Στράτο, μου λέει τι καλά περνάγαμε, τι καλά περνάγαμε. Ήταν εξαιρετικός κύριος ο κύριος Θωμάς. Ο κύριος Γιώργος βεβαίως. Και ο Γιώργος. Το Βαγγέλη δεν βλέπαμε πολύ, διότι αυτός κυνηγούσε τους πελάτες. Ήταν επί των δημοσίων σχέσεων, έφερε συνέχεια καινούριους πελάτες. Ταξίδευε πολύ στο εξωτερικό. Ταξίδευε. Η έδρα του ήταν η Αθήνα, αλλά έβγαινε και εκτός Ελλάδος. Κύριε Βαγγέλη, σας ακούω. Όταν άκουσα και τα δύο επεισόδια, δεν άκουσα πουθενά να αναφέρεται πόσο θετικός και για την εταιρεία, την Alexander Fashion, αλλά και προσωπικά για μας του 3 στα 3 αδέρφια, πόσο θετική ήταν η συμβολή της κυρίας Μαξίμ όλα αυτά τα χρόνια. Και θα ήθελα έστω και αργά και ύστερα από τόσα χρόνια δημόσια να την ευχαριστήσω για όσα έκανε για μας, για τον αδερφό μου, για την εταιρεία. Η οικονομική υποστήριξη της κυρίας Μαξίμ προς την Alexander Fashion ήταν απίθανη. Σε δύσκολες στιγμές της εταιρείας πάντα στάθηκε κοντά μας. Και λυπάμαι που δεν της αναγνωρίστηκε αυτό το πράγμα. Αυτά τα λίγα ήθελα να προσθέσω για την κυρία Μαξίμ. Ρόναλντ Μακάρθι, ήσουν και εσύ ανάμεσα στους Φιλιππινέζους που ήρθατε από τις Φιλιππίνες για να δουλέψετε στο Alexander Fashion. Θα ήθελα να μου πεις την εμπειρία σου. Καταρχάς, έρθαμε στην Ελλάδα το 1990, την ακρίβεια, Αύγουστο, καλοκαίρι ήταν. Πριν 35 χρόνια. Πριν 35 χρόνια. Πόσοι ήσασταν? Είμαστε την τελευταία ομάδα που ήρθαμε, γιατί το 18 άτομα που ήρθαν το τελευταίο, ήταν η ομάδα. Ήρθανε πολλές ομάδες. Πολλές ομάδες. 6 ομάδες μάλλον εμείς, το τελευταίο και όλες. Και κατευθείαν ήρθαμε από Φιλιππίνες, εδώ στην ΚΟ, με νόμιμα, με χαρτιά, με κανονικά. Αμέσως δούλεψαμε στο εργοστάσιο που είχε το Alexander Fashion, που ανήκει με το κυριοτομά ο Σέφης. Και από εκεί το 1990 την γνώρισα καλά με την αφεντικό μου, ο κύριος Θωμάς Σέφης, και όλους τους συναδέρφους μας Έλληνας. Πόσα χρόνια δούλεψες εκεί? Από το 91, 92, 93
προς το τέλος του χρόνου το 1993 έκλεισε το εργοστάσιο. Είμαστε χαρούμενοι και χαρούμενος και όλοι ως ντόπιος εργάτες Έλληνας. Ευχαριστούμε με συνεργασία, δηλαδή σαν επαγγελματίας εργάτης, γιατί ήρθαμε εδώ πέρα με εμπειρία. Δεν μπορείς να έρθουν εδώ πέρα στην Ελλάδα ό,τι να είναι, πρέπει να περάσεις στις εξετάσεις. Εσύ στις Φιλιππίνες δούλευες σε εργοστάσιο σαν το Alexander Fashion, έτσι? Δούλεψαμε στις μεγάλες εργοστάσεις. Τι δουλειά έκανες, ήσουν αγαζωτή, τι έκανες? Καταρχάς, ναι, δούλεψα σαν γκαζωτές, ράφτης. Γιατί κοίταξε να δεις, η ράφτης είναι μεγάλο εργοστάσιο. Είναι σε κάτι συγκεκριμένο δουλειά, δεν είναι όπως ράφτης στο κουστούμι που να το κάνεις. Ναι, έραβες ας πούμε ένα φερμουάρι, μια τσέπη. Ναι. Εκεί όμως, αλλά με παραγωγή, ας πούμε, έτσι τα έλεγα. Ας πούμε το Levi's, ας πούμε το Diesel, ας πούμε τα με ονόματα παντάλωνια και ενδείγματα τέτοια. Εμείς δουλέψαμε κανονικά εκεί πέρα και μου έρθανε την ευκαιρία που ήρθαμε στην Ελλάδα. Μας καλώνε το Τομάς και πήγανε σε ένα πρακτορείο που μας καλώνε με δωρεάν εισιτήριο κανονικά. Δεν πληρώσαμε πολλά όπως ακόμη τώρα που οι εργάτες ήδη πληρώνουν το εξούρα του εισιτήριο κατά πολλά λεφτά που κοστίσουν 5-8 ευρώ και να έρθουν στην Ελλάδα. Εμείς πληρώσαμε αυτά τα προσωπικά, όπως την υγεία σου. Πρέπει να πας να εξετάσεις αν είσαι ανικός να δουλέψεις εξωτερικά. Δεν είναι απλό να δουλεύουν εξωτερικά. Και επίσης, αυτή την κατάσταση, μόλις ήρθαμε εδώ πέρα, πήγαμε για δουλειά. Και δεν τι περίμενα εγώ από το 1991, δηλαδή την αλλαγή 35 χρόνια, δεν την περίμενα εδώ, δηλαδή έρχομαι εδώ στην... Άλλαξε εικός δηλαδή λες. Μικρή νησί, ωραία και μικρή νησί, αγαπημένα μας νησί. Τα ψώνια, τα μαγαζιά, παραδερεμένα δίπλα στις πόρτες της μαγαζί. Δεν έχω δει τέτοια πράγμα που έχει τόσο εμπειρία, τόσο εμπιστοσύνη. Εσύ όταν ήρθες μόνος σου ή ήρθες με οικογένεια? Όχι, μόνος. Μόνος. Και πώς και έμεινες στην ΚΟ? Δεν ήθελες να γυρίσεις πίσω στις Φιλιππίνες? Ήταν καλά εδώ? Κοίτα, βρήκα μια καλή γυναίκα μέσα στο εργοστάσιο. Ναι. Συναντέρπισα με μια Φιλιππινέζα και αποφασίσαμε να παντρευτούμε. Τέλεια. Και παντρεύτηκα το 92. Α, με το που ήρθες. Ναι, το 91 ήρθα, το 92 είμαι ελεύθερος και εκείνη ελεύθερη. Παντρευτήκαμε και κάναμε το πρώτο παιδί μας το 1994. Απλά θέλω να σου πω, η τύχη μου έγινε το εργοστάσιο, έγιναν πρόεδρος του σωματείου. Α, έγινες και πρόεδρος του σωματείου. Δεν τα λέω παραπάνω, απλά αν κατάλαβα καλά και την έρευνα που κάνανε μερικούς φίλους μου, είμαι ο πρώτος Φιλιππινέζος που έγιναν, πρώτος ξένος που έγιναν πρόεδρος του σωματείου εδώ. Σωστό. Και το δεύτερον, με την αγώνα που κάναμε, προσπαθήσαμε να γίνουν πιο καλύτερο το εργοστάσιο. Έλληνας συνεργάτης μας, δηλαδή στο εργοστάσιο, μας αγαπάει τους Φιλιππινέζους. Μ' αγαπάει στην έννοια που είμαστε ευγενικώς. Ναι. Βοηθάμε τον άλλον και τον άλλον. Όλοι οι Φιλιππινέζοι ήταν ευχαριστημένοι? Υπήρχαν προβλήματα? Βέβαια, 99,9% οι Φιλιππινέζοι πολύ ευχαριστημένοι. Ωραία. Στο τόπο που ήρθαμε εδώ στην ΚΟ, που είναι Έλληνας εντόπιοι εδώ πέρα, μας αγκαλιάσανε εμάς από τότε που ήρθανε. Δηλαδή δεν te περίμεναμε τόσο ζεστό αγάπη που μας δίνει τους ντόπιους Έλληνας τώρα. Και παρότι τότε δεν μιλούσατε τη γλώσσα, έτσι, όταν ήρθατε δεν μιλούσατε ελληνικά. Νόημα στο περισσότερο, γιατί δεν το λέμε την αλήθεια. Οι περισσότερες και όλες οι Έλληνες συνεργάτες μας στην εργοστάσιο δεν μιλάνε και πολύ αγγλικά. Ναι.
Και τέλος πάντων δεν είμαστε και τώρα να λέμε την αλήθεια, να είμαστε τέλειο να μιλάμε αγγλικά, απλά τουλάχιστον περισσότερους Φιλιππινέζους μπορούν να επικοινωνούν λίγο με το αγγλικά, γιατί είναι η δεύτερη γλώσσα στους Φιλιππίνες. Άρα έχεις τίποτα άλλο να πεις για τα χρόνια που δούλεψες στο εργοστάσιο, έτσι πώς νιώθεις για αυτά, για τους σύφιδες? Κοίταξε να δεις, ο μόνο εργοστάσιο που δούλεψα σαν εργάτης στη ζωή μου είναι ο Αλεξάνδερ Πάσιον, που ποτέ δεν καθυστερώνει ποτέ να μην έχουμε προβλήματα στο μισθό να πληρωθούμε. Ωραία. Αυτό είναι μεγάλη βήμα που πρέπει να γίνει αυτές τις εργάτες. Οι εργάτες πρέπει να παίρνουν το μισθό στο τέλος του μήνα. Και αυτά δεν χρωστάνε το εργοστάσιο για εμάς. Αυτά. Το δίνουν για εμάς αυτό το εργοστάσιο, το μισθό που πρέπει να τον έχουμε. Ο κύριος Τομάς, εγώ προσωπικά το ζητώ συγγνώμη που δεν θα μπορούσα να έρθει στο κηδεία του, γιατί είχα πολλή δουλειά και τώρα είμαι υπεύθυνος σε κάτι δουλειά, τα πιτσάρια. Τι να πω τώρα, αυτός ο άνθρωπος για μένα είναι καλός, πολύ καλός εργοδότης, επιχειρηματίας θα έλεγα. Εντάξει, το καταλαβαίνουμε σαν Ρόναλντ, σαν εργάτης από τους Φιλιππίνες, το θέλω με τέτοιους εργοδότης, γιατί την αλήθεια άλλαξε η ζωή μου. Εντάξει, δεν άλλαξε να γίνω εκατομμυριούχος, άλλαξε στην εμπειρία μου, άλλαξε την επικοινωνία μου που ζω εδώ πέρα 35 χρόνια με οικογένεια και τώρα είμαι παππούς και τι να πω, την αγαπώ πάρα πολύ αυτή την χώρα, την αγαπώ πάρα πολύ την μικρό νησί μας που τώρα μην φανταστείς τώρα που βλέπεις 35 χρόνια μπράκος από εκεί, πίτρα από εδώ, τώρα δηλαδή παράδεισος θα έλεγα αυτή την κατάσταση. Ευχαριστώ και όλες αυτή που έρευνα που μας κάνεις, να το πω την αλήθεια, στην ελληνική κοινωνία που ο κόσμος που ήρθαν εδώ πέρα να αλλάξουν τη ζωή του και να προχωράνε πρέπει να σέβονται τις ελληνικές αγωνιστές που κάνανε αυτή τη δουλειά. Δεν είναι απλά, δεν είναι ζωή. Και εμείς είμαι μέσα σε αυτό και εύχομαι να γίνει άλλο εργοδότης όπως ο Τομάς είπε, γιατί ο εργοδότης σταματάει, αλλά ο κύριος Τομάς είναι κάτι αλλιώς για μας. Ωραία. Λοιπόν, μιλάω με τον Μάρκο Σίφη, που είναι ο μικρός γιος του Θωμά Σίφη, του αείμνηστου Θωμά Σίφη, ο οποίος ζει στη Φιλανδία. Και θα μας πει τώρα για τις αναμνήσεις του από το Alexander Fashion, την εμπειρία του, ό,τι θέλει να μοιραστεί μαζί μας. Σ' ακούμε, Μάρκο. Ναι, εγώ από μικρός πήγαινα στο εργοστάσιο να δω τον πατέρα μου και κάποια στιγμή πήγαινα και δούλευα και όλα τα καλοκαίρια με έβαζε στη συσκευασία και έβαζα παντελόνια μέσα σε σακούλες. Θυμάμαι τότε ήταν μια από τις μεγαλύτερες επιχειρήσεις στην ΚΟ, γιατί δεν είχε αναπτυχθεί τόσο πολύ με τα ξενοδοχεία ακόμα. Πολλοί κόσμος πέρασε από εκεί, δούλεψε με ροκάμα, το πήρε, πληρώσανε τα οίκα τους, κάνανε οικογένειες. Γενικά ήταν μια εταιρεία η οποία δυστυχώς επηρεάστηκε από μετά το άνοιγμα των πρώην ανατολικών χωρών. Φτύναινε πάρα πολύ το μεροκάματο εκεί και έτσι πολλοί πελάτες της εταιρείας στράφηκαν εκεί και εκεί ήταν που άρχισε να δημιουργούνται προβλήματα. Θυμάμαι κάποια στιγμή είχε έρθει η ελληνική φαντουργία και είχε αναλάβει την διοίκηση του εργοστασίου. Αυτοί είχαν κάποια θέματα, αλλιώς είχαν κάνει κάποιους υπολογισμούς, αλλιώς τα είχαν κάνει, αλλιώς τη βγήκανε. Κάνανε λάθη και μετά κάποια στιγμή, θυμάμαι, μου λέει ο πατέρας μου, θέλανε να το επιστρέψουν την εταιρεία πίσω, γιατί είχαν πάρει μετοχές της εταιρείας και το είχε πει ο πατέρας μου ότι δεν το ήθελε πίσω γιατί από τα λάθη που είχαν κάνει.
Και τελικά αναγκάστηκε η ελληνική φαντουργία να το κλείσει, ήταν τελικά η επιλογή της να το κλείσει το εργοστάσιο. Και μετά ο πατέρας μου με τα αδέρφια του αποφασίσανε να πάνε να συνεχίσουν την ίδια δουλειά στην Βουλγαρία, η οποία είχε την εργατικά εταιρεία. Ωραία. Και εσύ και ο αδερφός σου Αλέξανδρος μου είπατε ότι πηγαίνατε και δουλεύατε στο εργοστάσιο σαν απλοί εργάτες, όχι σαν ηγοί του αφεντικού, ας πούμε. Κοιτάξτε, ναι, πολύ σαν απλοί εργάτες, γιατί ήταν και η ηλικία μας τέτοια που δεν ήμασταν ακόμα έτοιμοι για τίποτα παραπάνω, ούτε τις στρατιωτικές θητείες μας είχαμε κάνει, ούτε έχουμε σπουδάσει κάτι, απλώς πηγαίναμε εκεί και βοηθούσαμε στην αποθήκη σε διάφορα, εντάξει, εγώ εκεί 15 χρονών ήμουνα, 16, τέτοιες ηλικίες ήμουνα, δεν μπορούσα να κάνω και τίποτα και παραπάνω, πιο πολύ απαιτητικό, αλλά εντάξει. Πήγαμε τα καλοκαίρια όταν τελείωνε το σχολείο και δουλεύαμε εκεί. Είχε όμως, ξέρετε κάτι, θυμάμαι, είχε και άλλα νεαρά παιδιά που ξεκινούσαν τότε την καθημερινή την εργασία τους για να μαζέψουν λεφτά. Θυμάμαι πολλά νεαρά κορίτσια τότε από πυλή, από κέφαλο που μας τεχάρει, ερχόντουσαν να μαζέψουν λεφτά για πρίκα, για να βοηθήσουν τους γονείς τους στο σπίτι. Είχα και πολύ κοντινούς φίλους που ερχόντουσαν και δούλευαν εκεί. Μάλιστα. Έτσι λοιπόν, αν έπρεπε να μου πεις συνολικά τι ανάμνηση έχεις, τι γεύση έχεις από τη λειτουργία αυτού του εργοστασίου, έτσι τα 20 χρόνια που λειτουργήσε περίπου, τι θα έλεγες? Ξέρω εγώ, τι εισέπρατες? Μια επιχείρηση η οποία στην αρχή, μέχρι που το νησί να εκτοξευθεί τουριστικά, βοήθησε πάρα πολύ κόσμο να έχει ένα εισόδημα. Και πολλοί να κάνουν οικογένειες. Θυμάμαι ο πατέρας μου έλεγε ότι πολλές φορές τον παίρνανε τηλέφωνα από διάφορες επιχειρήσεις, από σούπερ μάρκετ, και τον ρωτούσανε πότε θα πλήρωνε τους μισθούς για να ξέρουν ότι πότε θα δουλεύανε και αυτοί. Δηλαδή ήταν μια αλυσίδα. Ναι. Και αυτό που θυμάμαι πολύ κόσμο ακόμα και τώρα που δούλεψε εκεί, και αυτό που θυμάμαι ακόμα και μου έχει μείνει και ακόμα το έχω κρατήσει, μια χρονιά η Alexander Fashion είχε βγει η πρώτη εξαγωγική εταιρεία στην Ελλάδα. Είχε πάει τότε ο Γενικός Διευθυντής, ο κύριος Αντώνης Καλούδης, στην Αθήνα. Είχε πάρει ένα βραβείο και είχα ένα απόκομο της εφημερίδας από το Βήμα της Το βρήκα το πρωτοσέλιδο. Το βρήκατε, ναι, που είναι ο κύριος Αντώνης που παραλαμβάνει, και το βραβείο το έχω ακόμα κάτω στην ΚΟ, το έχω φυλάξει έτσι για μια ανάμνηση της προσπάθειας του πατέρα μου, και όχι μόνο του πατέρα μου, αλλά γενικά όλου του εργοστασίου σαν σύνολο. Πού το έχεις φυλάξει? Το έχω στο σπίτι της μητέρας μου. Ωραία. Θα της το ζητήσω να το βγάλω μια φωτογραφία. Εσύ πόσο καιρό ζεις στην Φινλανδία? Ορίστε. Πόσο καιρό ζεις στην Φινλανδία? Εγώ είμαι 15 χρόνια, είμαι εδώ. Ναι. Μάλιστα. Άρα το τελευταίο καιρό, τα τελευταία χρόνια ερχόσουν συχνά? Κοιτάξτε, λόγω της δουλειάς, μια φορά το χρόνο που δικαιούμαι την άδεια μου, κατεβαίνω κάτω. Ντόπιος τουρίστας. Μάλιστα, τέλεια. Ωραία. Και μια τελευταία εικόνα θα μου πείτε για τον αείμνηστο Θωμά Σύφη, σαν εργοδότη, πώς τον είχατε στο μυαλό σας, και σαν πατέρα, αν θέλεις μου λες. Κοιτάξτε, σαν εργοδότη, εντάξει, όπως και άλλοι πολλοί, έδωσε δουλειά σε κόσμο. Ήταν αρκετά δύσκολη από την άποψη ότι ήταν η παραγωγή που έπρεπε να πετύχουν τα νούμερα, και θυμάμαι τότε μου έλεγε ιστορίες, κάτι τρελές ιστορίες με τότε τα εργατικά σωματεία, πως αντί να βοηθάνε μερικές φορές πηγαίνανε και κόντρα.
Εντάξει, τι να κάνεις τώρα, όλα αυτά είναι αναμνήσεις. Πάντως τον πατέρα μου το θυμάμαι από τις 7 το πρωί μέχρι τις 6 ώρα το απόγευμα. Πήγαινε και δούλευε, γιατί μετά όταν ασχολούσαν όλοι υπήρχαν υπερορίες. Όπως είπα, είναι αναμνήσεις με τα καλά τους και με τα άσχημά τους. Σαν μπαμπάς, επειδή έλειπε πολλές ώρες τη δουλειά. Ναι, υπήρχαν μέρες που σχεδόν καθημερινά που ερχόταν, ας πούμε, 6 ώρα το απόγευμα, 7, όταν εγώ, ας πούμε, τελείωνα τα φροντιστήρια και καθόμασταν έτσι μερικές, 2 ωρίτσες μαζί, μιλούσαμε λίγο μέχρι που να πάω για ύπνο, γιατί πάλι την άλλη μέρα σχολείο, αυτός που είναι δουλειά. Ήταν μια δουλειά η οποία είχε τις απαιτήσεις της. Μάλιστα. Αλλά ξέρω ότι ήταν πολύ εργατικός, δούλευε και προσπάθησε. Ωραία. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Γεια σας. Εγώ μέσα στο εργαστάσιο δεν δούλεψα, μέσα στα γραφεία βοήθησα, επειδή έκανε τη μετάφραση όταν δουλέψαμε με τη Γαλλία, που δουλέψαμε πολλά χρόνια. Το εργαστάσιο έκανε, ας πούμε, ρούχα για πολλές χώρες, όπως οι άλλοι είπανε. Είχαμε γράψει για Levi, Wrangler, Hiss και Betty Barclay, και μετά κάναμε δική μας Vadim, που ήταν με το δικό μας ετικέτα. Λογότυπο, ναι. Τις μηχανές που είχαμε στο εργαστάσιο ήταν περισσότερα από την εταιρεία του κ. Βελάνη. Ήταν αδερφία, τρεις αδερφοί, ναι. Ναι, αδερφοί. Αυτό που ήταν στην Άουσα? Όχι, στην Αθήνα. Στην Αθήνα. Είχαν το Singer. Και η Singer δεν κάνει μόνο μηχανές για το σπίτι, κάνει και μηχανές για επαγγελματικές χρήσεις. Και ο Κώστας Βελάνης ο ίδιος μου είπε πριν από 2 χρόνια ότι κάνανε πολλά λεφτά από το εργαστάσιο, επειδή είχαμε αλλάξει πολλές μηχανές κάθε φορά που ήθελαν κάτι καινούριο, κάτι πιο εξελιγμένα, αλλάξαμε μηχανή. Άρα δίνατε τις παλιές σας? Ορισμένες, ναι. Και πήραμε καινούριες να βοηθήσουν τα κορίτσια να βγάλουν κάτι πιο καλά. Κατάλαβα. Το εργοστάσιο το αγαπήσαμε, γιατί ήταν μια δύσκολη εποχή που το χρήμα δεν έβγαινε εύκολα. Οι άνθρωποι μας αγκαλιάσανε, μας προσφέρανε παραπάνω από ό,τι ήταν οι συλλογικές συμβάσεις. Μόλις μαθαίναν ότι κάποιο παιδί είχε ανάγκη από εργασία, αμέσως ερχόντουσαν σε επαφή μαζί του, έχοντας στο μυαλό τους να το προσλάβουνε, να το εκπαιδεύσουνε και να έχει μια κάποια δουλειά και κάτι προς το ζει. Όλοι μας ήταν ευχαριστημένοι με τον τρόπο με τον οποίο διαχειριζόντουσαν το όλο θέμα με το προσωπικό. Ο κόσμος όλος τους αγαπούσε, και όχι μόνο αυτοί που δουλεύαν εκεί, γιατί όταν δουλεύουν εκεί πέρα 400-500 άτομα έπεφτε πολύ χρήμα στην αγορά της ΚΟ. Δουλεύαν τα σούπερ μάρκετ, δουλεύαν τα μαγαζιά που πηγαίναμε και ψωνίζαμε τα ρούχα μας, τα παντελόνια μας, τα παπούτσια μας. Ήταν μια χρυσή εποχή για την ΚΟ. Και εγώ λυπάμαι πάρα πολύ που η κατάσταση τα έφερε έτσι. Ο πληθωρισμός της Ελλάδος δεν επέτρεψε πλέον από ένα σημείο και μετά το εργοστάσιο να σταθεί στα πόδια του. Διότι όταν έχουμε πληθωρισμό 20 και 30% και ο Γερμανός έχει ένα 1,5%, σου λέει θα σου δώσω 1,5-2% αύξηση στο προϊόν που μου παράγεις, όχι 20% που έχετε εσείς πληθωρισμό. Εκεί γονάτισε το εργοστάσιο.
επειδή ανεβήκαν οι μισθοί, ανεβήκαν τα πάντα. Εγώ βέβαια είχα φύγει λόγω του ότι είχα πάθει ένα ατύχημα και με τον αφιένα μου από το σχέδιο και από το σκύψιμο και από το τράνταγμα του καταράκτη, του ψαλιδίου του ηλεκτρικού που κόβανε και όλα αυτά. Έπαθα ένα πρόβλημα στον αφιένα, το οποίο κουβαλώ μαζί μου ακόμα. Εσείς, συγγνώμη που διακόπτω, είχατε σπουδάσει στην Αυστραλία, μου είπατε. Ναι. Τι ακριβώς είχατε σπουδάσει? Ξεκίνησα από μηχανικός στο υφαντουργείο. Μετά έκανα μεταπτυχιακά ειδικότητα στο ύφασμα. Πώς γίνεται το ύφασμα, την κλωστή, τη σύνθεση, τι ύφασμα είναι καλό, γιατί δηλαδή τώρα για να το κάμψω δεν μπορείς να βάλεις ένα κοκλέ. Μάλιστα. Αυτό το ύφασμα είναι κακός για που κάμψω. Έχει συνθετικό μέσα. Εννοείται για τον υδρότα? Για όλα, είναι αντίγυνο. Αυτό είναι 60-40. Εγώ έτσι το είναι 60-40. Το πολύ πολύ να είναι 55-45 για να το βαστάξει το σώμα. Ή να είναι το καλύτερο που κάναμε εμείς, 90 βαμβάκι, 80 συνθετική και 2%. 90 βαμβάκι, 8 συνθετική ύλη και 2% ελαστά. Λάστιχο με λίγα λόγια, το οποίο το κρατούσε γερό. Πόσα χρόνια δουλέψατε στο ύφασμα στην Αυστραλία, εκεί, σε εργοστάσια? Εγώ εκεί ήμουνα 12 χρόνια, τα 2 χρόνια πρώτα κάρτητα, γιατί ήμουνα στο στάδιο των σπουδών, μέχρι που, εντάξει, τελείωσα το κολέγιο, από εκεί και πέρα. Αν έπρεπε να συγκρίνετε το Alexander Fashion με τις συνθήκες εκεί στην Αυστραλία εκείνα τα χρόνια, είχε να ζηλέψει δηλαδή? Εκεί το προσωπικό ήταν ένας αριθμός κάρτας. Εδώ είχαμε όνομα. Αχ, τι ωραίο αυτό που είπατε. Πολύ ωραίο αυτό. Συγκινήθηκα τώρα. Άρα, εγώ αυτό έχω βγάλει το συμπέρασμα, ότι η διαχείριση του προσωπικού ήταν εκεί που έπαιρναν άριστα 10. Η διεύθυνση δηλαδή του εργοστασίου. Και μπορώ να πω ότι αυτό ήταν μια προϋπόθεση και για μας τους όρθιους. Ορολογία ναι. Τους υπεύθυνους. Έπρεπε, είχαμε εκπαιδευτεί έτσι. Ήταν και καλά τα χρόνια τότε, που και εμείς προσπαθούσαμε ο ένας υπεύθυνος να συμπεριφερθεί όσο πιο άψογα μπορεί και με μεγαλύτερη αγάπη στο προσωπικό. Όταν κάνανε ένα λάθος τα παιδιά, κοριτσάκια 14, 15, 16 χρονών, 20 χρονών, αγοράκια πριν πάνε φαντάρι, θα κάνουν ένα λάθος. Έλα εδώ, αυτό δεν έπρεπε να το κάνεις έτσι, πρέπει να το κάνεις έτσι, για κάτω να δω. Το κάνουνε, έβγαινε σωστό. Μπράβο αγόρι μου, μπράβο αγόρι σου, έτσι. Δεν είχε φωνές και τσουτσουτσούμα. Όχι. Αυτό μας το μεταλαμπαδεύσανε οι διοκτήτες. Και μας το επιβάλλανε να συμπεριφερόμεθα κοσμίως ευπρεπώς και με αγάπη στο προσωπικό. Γιατί και οι ίδιοι οι διοκτήτες, παρόλο που ήταν αυτοί οι οποίοι πονούσαν, ήταν αυτοί που βάζανε το χέρι στην τσέπη και κρατιόταν ανοιχτό και έδινε ψωμί το εργοστάσιο σε τόσο κόσμο. Και αυτοί συμπεριφερόντουσαν με αγάπη στον κόσμο. Για πες μας, Σεβαστή, για αυτό το άλμπουμ. Αυτό το άλμπουμ είναι από τότε που έγινε η χοροσπερίδα στο Ραμύρα, μετά από 5 χρόνια δουλειάς του εργοστασίου, μας έκαναν τα αφεντικά χοροσπερίδα στο Ραμύρα. Είναι από τότε αυτό το άλμπουμ, έχει βρεθεί τώρα. Είδετε. Είναι και οι γονείς του Σύφη εδώ από ό,τι είδα, είναι και η Μαξίν και η μητέρα της Μαξίν. Να, η μητέρα της Μαξίν, η κυρία Μαξίν και η μητέρα της.
Ο κύριος Βογιαντζής είναι στις περισσότερες, Ναι. ο κύριος Θωμάς, ο κύριος Γιώργος. Πολλής κόσμος, Ναι, ο πατέρας του κύριου Θωμά και του κύριου Ναι. Γιώργου και του κύριου Στήτη. Είναι παλιό το άλμπουμ βέβαια. Ναι, του 1979 Ναι, το είπες, 1979 Ωραία. έγινε αυτή η χοροσπερίδα. Θησαυρός. Πράγματι. Αυτό. Και έχει πίσω μία. Εδώ είναι Κύριος Γιώργος. ο Θωμάς. Α, Κυρία Μαξή. ο Γιώργος είναι Ναι, αυτός. κύριος Γιώργος. Μάλιστα.